Σαν σαλάμι είναι. Άσε με πια. Άστα αστιατώσει, Καραγιός. Σήμερα ήρθε ο Πασάς από το νησί. Τι είπε όλο το κρασί και με κέρασε και 3 μήλα. Τι έπαιζε από την καμήλα. Αχ, ρε Καραγιώτη μου, δεν ακούσα από την πείνα σου. Φεύγω να πω τα νέα και σε άλλους. Κύριε, έχω και ένα βίο να παίξω. Πες. Ωραία. Κάποιος έρχεται. Μπαμπάκο. Σχόλασα. Σχόλασα τρεκολητήρι. Ναι, σχόλασα. Τι βαθμό πήρες? 10 πήρα. Όμως επειδή η κυρία μου ήταν τσιμπούνα, μου κράτησε